Για κάποιους είναι ο άνθρωπος από ατσάλι. Για κάποιους είναι ο άνθρωπος του αύριο. Για άλλους είναι ο μεγάλος μπλεπρόσκοπος. Και για άλλους είναι απλώς ο Σούπς. Για μένα είναι πάντα αυτός που φοράει το σόβρακο πάνω από το παντελόνι. Εντάξει, μετά το New 52 και το DC Extended Universe, τα πράγματα είχαν αλλάξει προς το καλύτερο και η στολή του ήρωα εξυγχρονίστηκε. Αλλά μερικές φορές στο πίσω μέρος του κεφαλιού μας, το κόκκινο καβάλο θα είναι ένα από τα χαρακτηριστικά που μάθαμε τον Σούπερμαν. Παρ' όλα αυτά, αν και όχι τόσες πολλές, είχε κάποιες εμφανίσεις που άξιζαν και το design τους πραγματικά έδινε ρέστα. Αλλά όλα τα καλά κάποτε τελειώνουν και με το Action Comics τεύχος 1000, το κόκκινο σόβρακο επέστρεψε και δεν ξέρω κατά πόσο ήρθε για να μείνει. Σε αυτό το Hero Special επεισόδιο θα δούμε μερικές στολές του Σούπερμαν που παρέκλειναν από τη συνηθισμένη του εμφάνιση. Ναι, και με το εσώρουχο από μέσα. Νούμερο 10. Στολή Hunter Prey. Όλοι ξέρουμε τη μεγάλη μάχη του Σούπερμαν με τον Doomsday που κατέληξε στο θάνατο του ήρωα και που τότε συγκλώνησε τον πλανήτη. Δεν ξέρω όμως πόσοι έχουν γνώση μια δεύτερης μάχης τους που έλαβε χώρα στον πλανήτη Κάλατον. Εκεί ο Σούπερμαν κλήθηκε να πολεμήσει το εξωγήινο τέρας ξανά, αλλά έχοντας πεθάνει μια φορά ήδη, πώς θα το αντιμετώπιζε εκ νέου? Ευτυχώς, το Mother Box που είχε στην κατοχή του έδωσε στον Clark μια νέα στολή με πιο αρματωμένο look που θυμίζει κυνηγό, με πιο σκούρο μπλε χρώμα, έξτρα χρυσά armor plates και μια ευρεία γκάμα από όπλα, από blasters μέχρι σπαθιά, προκειμένου να πολεμήσει το φωνικά ασταμάτητο πλάσμα. Το κόκκινο καβάλο παραμένει, αλλά μπρος το πιο fantasy εμπνευσμένο look προσωπικά δεν με ενοχλεί. Νούμερο 9. Superman Blue. Το Μάιο του 1997, ο Σούπς απέκτησε νέες δυνάμεις με βάση την ενέργεια και τον ηλεκτρισμό, τις οποίες όμως δεν μπορούσε να ελέγξει. Γι' αυτό υιοθέτησε ένα νέο look, βασισμένο σε ένα κουστούμι που τον βοήθησε να χειρίζεται καλύτερα τις καινούργιες του δυνατότητες. Χωρίς κάπα και μπότες, η στολή ήταν μπλε με άσπρα σχέδια που μοιάζουν με αστραπές στα χέρια και στα πόδια. Επίσης το έμβλημα S, αν και παρέμεινε, άλλαξε και πήρε έναν παρόμοιο σχεδιασμό. Η στολή κάλυπτε όλο το σώμα του Clark, εκτός από το πρόσωπο και τα μαλλιά, τα οποία είχαν και αυτά μια μπλε απόχρωση. Οι δυνάμεις του περιέλαμβαναν μεγαλύτερη ταχύτητα, ηλεκτρομαγνητικά πεδία, απορρόφηση ενέργειας και αντοχή στον Kryptonite, αλλά με το μειονέκτημα ότι ο Clark όταν επανερχόταν στην ανθρώπινη μορφή του, απενεργοποιούσε πλήρως τις δυνάμεις του και γινόταν τροτός σαν απλός άνθρωπος. Στη σειρά «Η Λεγέωνα της Δικαιοσύνης» που κυκλοφόρησε από την Modern Times στα 90s, είχαμε την ευκαιρία να τον καμαρώσουμε στα ηλεκτρικά μπλε για ένα διάστημα. Στο One Shot Superman Red, Superman Blue το Φεβρουάριο του 1998, μετά από μια απόπειρα του Cyborg Superman να εξολοθρεύσει τον ενεργειακό Superman, ο δεύτερος διαχωρίζεται στα δύο, στον μπλε και στον κόκκινο Superman. Νούμερο 8. Στολή Eradicator. Μετά τον επικό και ηρωικό θάνατο του Σούπερμαν, η Μητρόπολη και ολόκληρος ο πλανήτης έμειναν χωρίς υπερασπιστή. Και από εκεί που δεν υπήρχε καθόλου Σούπερμαν, ξαφνικά εμφανίστηκαν 4 να διεκδικούν το όνομα και την κληρονομιά του. Οκ, ο Steel και ο Superboy αμέσως έγιναν αντιληπτοί από το κοινό ότι δεν είναι original, αλλά οι σεναριογράφοι στην αρχή της ιστορίας Reign of the Superman έπαιξαν λίγο με την ταυτότητα του Cyborg Superman και του τελευταίου γιου του Krypton. Αυτός ο διεκδικητής του τίτλου αποδείχτηκε ότι ήταν ο Eradicator, ένα κρυπτονιανό όπλο που ενώθηκε με ένα σώμα όμοιο του Kal-El και πήρε το ρόλο του ως Superman, αλλά πιο ακραίο στην επιβολή του νόμου. Και έτσι όπως πρωτοεμφανίστηκε, εγώ πιτσιρικάς τότε που το είχα πρωτοδιαβάσει, νόμιζα ότι αυτός ήταν ο αληθινός Superman ανάμεσα στους 4, μιας και ο ίδιος αυτό νόμιζε. Ο Eradicator έφτιαξε μια νέα στολή σε μαύρο χρώμα, με μια φαρδιά μπλε κάθετη ρίγα από το λαιμό μέχρι τα πέλματα. Η κάπα ενωνόταν με τον θηρεό, αλλά επειδή το σώμα του δεν ήταν τελειοποιημένο, η όρασή του ήταν προβληματική και αναγκαζόταν να φοράει ένα κίτρινο visor στο πρόσωπο. Οι δυνάμεις του ήταν οι ίδιες με του Σούπερμαν, με τη διαφορά ότι δεν είχε πλέον θερμική, τηλεσκοπική και μικροσκοπική όραση και εξαπέλει ακτίνες από τα χέρια του. Με την πάροδο του καιρού και των τευχών όμως, καταλάβαμε ότι τελικά ούτε αυτός ήταν ο Σούπερμαν που όλοι γνωρίζαμε,
καθώς ο Original ήταν προστατευμένο στο Fortress μέχρι να αναρρώσει, προετοιμάζοντας την επανάσταση στα σπάντεξ και στα κουρέματα. Αλλά περισσότερα γι' αυτό σε λίγο. Νούμερο 7. Πρώτη στολή DC Rebirth. Ο Σούπερμαν πέθανε. Ζήτω ο Σούπερμαν. Και πριν πάει το μυαλό σας στον κλασικό του θάνατο, θα προσπαθήσω να το ξεκαθαρίσω για να μην κάψουμε παραπάνω εγκεφαλικά κύτταρα από όσο χρειάζεται. Λίγο πριν την ουσιαστική λήξη της εποχής του New 52 και με τον ερχομό της εποχής του Rebirth, η DC σκότωσε εισαγωγικά τον New 52 Superman και επανέφερε στο προσκήνιο τον κλασικό Superman πριν από το Flashpoint, που ζούσε κρυφά σε αυτή την πραγματικότητα με τη Lois ως σύζυγο και τον 10χρονο γιο τους. Επιστρέφει λοιπόν ο κλασικός Σουπ στην ενεργό δράση με μια νέα στολή που τη βγάζει από το σιρτάρι του όταν βλέπει στην τηλεόραση τον Lex Luthor να φοράει μια πανοπλία με το έμβλημα του οίκου L και γίνεται έξαλλος. Το κλασικό spandex μέσα από τα ρούχα επιστρέφει λοιπόν σε πιο σκούρα απόχρωση του μπλε, το κολάρο στο λαιμό φεύγει, η ζώνη είναι λιγότερο περίτεχνη με έναν απλό ρόμβο για αγράφα, τα μάνικια καταλήγουν σε μυτερά περικάρπια που θυμίζουν λίγο Man of Steel, ενώ οι μπότες είναι μπλε με κόκκινο σιρήτη στο πάνω μέρος. Μπορεί η στολή να είναι κάτι απλό, χωρίς τις κρυπτονιανές ιδιότητες να αλλάζει χρώμα και διακόσμηση ή χωρίς επιτηδευμένα σχέδια, αλλά έχει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα και προσέδιδε μια ανανεωμένη αισθητική στο Superman που πλέον όλοι ξέραμε ότι ήταν ο Original. Νούμερο 6. Στολή Death Metal. Στο Superboy 83, ο Clark είχε πει πως είχε όλα τα CD των Metallica με το αγαπημένο του άλμπουμ να είναι το And Justice for All. Από ό,τι φαίνεται, η hardcore πάει παραπέρα στο crossover event Dark Knight's Death Metal, όπου ο Superman είναι πιο μεταλλάς από ποτέ. Με πολύ μακριά μαλλιά, την μπλούζα από τη στολή του με το S στο στήθος με σκισμένα μανίκια, μαύρο παντελόνι με αλυσίδες για ζώνη, κόκκινες μπότες, το δεξί χέρι να μοιάζει με το δέρμα του Darkseid και με σιδερογροθιά στην παλάμη, και το αριστερό να είναι τυλιγμένο με κόκκινους επιδέσμους, ίσως είναι η πιο ριζοσπαστική εμφάνιση του Superman που έχουμε δει ποτέ. Έχοντας περάσει καιρό εχμάλωτο στον New Apocalypse, δέσμιος ενός Murder Machine που σκοτώνει τα κρυπτονιανά του κύτταρα με διάφορες μορφές κρυπτονίτη από το Dark Multiverse, ο Clark φαίνεται ότι δεν μπορεί να ελέγξει πλήρως τις δυνάμεις του. Ωστόσο, όταν χρειάζεται, επιστρατεύει αποτελεσματικά την υπεράνθρωπη δύναμή του για να ξαποστείλει κακούς όπως τον Dark Father, έναν Batman με τις δυνάμεις του Darkseid και τον Barbatos, τον δαίμονα και κεντρικό κακό του crossover Dark Knight's Metal, αλλά και να βοηθήσει τους συμμάχους του να επαναφέρουν την κανονική πραγματικότητα. Όσο ριζικά και να αλλάξει το look του, πάντα θα είναι ο παντοδύναμος ήρωας σύμβολο της DC. Νούμερο 5. Kryptonite Suit. Ναι, δεν μας έδωσε μόνο το New 52 όλες τις ωραίες φορεσιές του Supes. Και η εποχή πριν το Flashpoint έχει να επιδείξει ένα σύντομο αλλά επικό διαμαντάκι, τη στολή Kryptonite. Όταν ο Superman και ο Batman αποφασίζουν να εξαφανίσουν κάθε ίχνος Kryptonite από τη γη, ο Clark φοράει μια προστατευτική πανοπλία από τιτάνιο και μόλιβδο για να τον καλύπτει από την ακτινοβολία του πράσινου πετρώματος. Η στολή τιμά το κλασικό μοτίβο του χαρακτήρα, αλλά χωρίς κόκκινο σοβρακάκι, με την προσθήκη λευκού χρώματος σε διάφορα σημεία, θηρεό σε κόκκινο και μαύρο που ενώνεται με την κάπα, κίτρινη ζώνη και ένα cool κράνος με visor που ανοίγει εσωτερικά και επιτρέπει στο Superman να εκτοξεύει θερμική όραση. Επίσης, η στολή μπορεί να αυτοεπιδιορθώνεται όταν σκιστεί κάποιο κομμάτι, συνεχίζοντας να προστατεύει διαρκώς τον Clark από την επίδραση του Kryptonite. Δυστυχώς για το αναγνωστικό κοινό, αλλά φαντάζομαι ευτυχώς για τον ίδιο το Superman, μετά από το story arc K, δεν ξαναείδαμε αυτή την πανοπλία στα κόμιξ. Νούμερο 4. Πανοπλία Superman Unchained. Ερώτηση. Τι παίρνει αν συνδυάσεις έναν αρχετυπικό ήρωα που έχει τις δυνάμεις ενός θεού με μια εξωγήινη πανοπλία με battle axe και ασπίδα? Απάντηση. Ίσως ένα από τα πιο επικά πράγματα που έχουν γεννήσει ποτέ τα μυαλά των Scott Snyder και Jim Lee. Στη μίνι σειρά Superman Unchained, όταν ακόμη είχαμε New 52, ο στρατός με επικεφαλής τον στρατηγό Sam Lane προσπαθεί να εισβάλλει στο Fortress of Solitude, εξοπλισμένος με όπλα ειδικά σχεδιασμένα να σκοτώσουν τον ήρωα. Τότε ο Supes φοράει μια πανοπλία μάχης, προφανώς εξωγήινης προέλευσης, και βγαίνει για να αντιμετωπίσει τους εισβολείς. Η πανοπλία είναι τέρμα επική, αρκετά ογκώδης, σε σκούρο μπλε και μαύρο χρώμα, περίτεχνο και έντονα στιλιζαρισμένο σχεδιασμό και ένα κράνος με μυτερές προεξοχές που μας έχουν σχολιάσει και δικαίως ότι θυμίζει το θεό του πολέμου Άρη από τη Wonder Woman. Δεν έχει κάπα, αλλά μέσα στη μάχη κάποια κομμάτια της άρχισαν να διαλύονται με αποτέλεσμα η κανονική κάπα να ξεπροβάλλει από μέσα, ολοκληρώνοντας έτσι μια πιο Man of Steel αισθητική. Φυσικά, καθότι δεν χρειάζεται ειδικό εξοπλισμό για να πολεμάει, ο Superman δεν ξαναφόρεσε την εν λόγω αμφίεση. Και εφόσον δεν υπάρχει πλέον το New 52, είμαι σχεδόν σίγουρος ότι δύσκολα θα δούμε μια τέτοια περιβολή για τον άντρα που ατσάλει.
Δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν χρειάζεται να ελπίζουμε κιόλας. Νούμερο 3. Στολή Godfall. Κάποιο διάστημα η Λάιλα, μια εξωγήινη τηλεπαθητική, είχε υπνοτίσει τον Σούπερμαν ώστε να νομίζει ότι ο Κρίπτον ποτέ δεν καταστράφηκε και ότι ζει σε αυτόν ως Κal-El. Στην πραγματικότητα ζούσε στην πόλη Κάντορ, που βρισκόταν μέσα στην κλασική γυάλα της στο Fortress of Solitude. Εκεί ο Kal-El είχε μια μονότονη δουλειά σαν χαμηλής βαθμίδας κρατικός υπάλληλος, αλλά φορούσε μια γαμάτη στολή. Η στολή ήταν μαύρη, με ασημένιες μεταλλικές μπότες και στην πλάτη υπήρχε ένας κόκκινος μανδύας, ο οποίος κάλυπτε και μέρος του θώρακα και είχε ασημένια συρίτια, ενώ από τους ώμους κατέβαιναν από μια κόκκινη κάθετη ρίγα σε κάθε χέρι. Στο στήθος υπήρχε το σύμβολο του οίκου του Well, σε κόκκινο και ασημή, ενώ το σύμβολο υπήρχε και στη μέση ως αγγράφα της τριπλής ζώνης. Η ενδυμασία έμεινε γνωστή ως Godfall Suit από το όνομα του συγκεκριμένου story arc στα comics. Παράλληλα, κατά την παραμονή του σε αυτή την τύπου ψευδαίσθηση, ο Kal-El δεν είχε υπερδυνάμεις εξαιτίας του τεχνητού κόκκινου ήλιου, αλλά οδηγούσε μια καντοριανή μοτοσικλέτα. Αφότου ο Σούπερμαν ξαναβρήκε τις αναμνήσεις του ως Clark Kent, ξαναφόρεσε την κλασική στολή του, αλλά τολμώ να πω ότι αυτή είναι από τις πιο ωραίες και περίτεχνες ενδυμασίες του. Νούμερο 2. Πρώτη στολή New 52. Το 2011 η DC αποφάσισε να χρησιμοποιήσει το Flashpoint crossover για να κάνει reboot στο σύμπαν της. Το Origin, ο χαρακτήρας και η αποτύπωση του ήρωα, παρόλο που παρέμειναν λίγο πολύ στα γνώριμα χαρακτηριστικά, είχαν κάποια updates που αντικατόπτριζαν το πώς έβλεπε η DC των suits για τον 21ο αιώνα. Το ίδιο προφανώς συνέβη και στη στολή του. Το design της είναι πιο σύγχρονο. Τα κλασικά χρώματα μπλε και κόκκινο παρέμειναν τα ίδια, καθώς και το σύμβολο του Equal στο στήθος σε κόκκινο και κίτρινο. Αλλά χάρη στις διαγραμμίσεις που διέρχονται από όλο το σώμα και τα άκρα, η στολή δίνει την αίσθηση της πανοπλίας ή τουλάχιστον μιας πιο ηρωικά ενισχυμένης εμφάνισης, και όχι πλέον το κλασικό spandex. Το κολάρο είναι ανεβασμένο στο λαιμό και έχει κόκκινο σιρίτι στην άκρη, όπως και τα μανίκια, τα οποία είναι πιο χαμηλά από τους καρπούς. Οι μπότες φαίνονται να είναι από πιο συμπαγές υλικό και το σχέδιό τους τις κάνει να μοιάζουν σαν ρομποτικές. Στη μέση υπάρχει μια κόκκινη ζώνη με μια πεντάγωνη αγγράφα και στην κάπα είναι σχεδιασμένο το έμβλημα του Σούπερμαν. Το πιο τρανταχτό χαρακτηριστικό βέβαια ήταν η κατάργηση του κόκκινου βρακιού, που τότε έμοιαζε ότι θα ήταν μια για πάντα, αλλά 7 χρόνια αργότερα επέστρεψε δρυμύτερο. Το ενδιαφέρον στη στολή ήταν η προέλευσή της, καθώς ήταν μια κρυπτονιανή τελετουργική στολή και όχι το spandex που έραψε η μαμά Kent, συνδέοντας τον Clark λίγο παραπάνω με την καταγωγή του. Πριν φτάσουμε στο νούμερο 1, για να δούμε την καλύτερη εναλλακτική στολή του Σούπερμαν, ας ρίξουμε μια ματιά σε μερικές ακόμη φορεσιές από τα κόμιξ που έβγαλαν εκτός το κόκκινο καβάλο και έδειχναν πάρα πολύ καλές.
That's enough. Νούμερο 1. Μαύρη κρυπτονιανή στολή. Η πιο αναγνωρίσιμη από τις στολές του Σούπερμαν μετά την κλασική του. Σε αυτό βοήθησε και ένα από τα μεγαλύτερα comic events της δεκαετίας του 90, το οποίο παραμένει σημαντικό και μνημονεύεται μέχρι σήμερα. Το The Death of Superman. Η συγκεκριμένη εμφάνιση έχει μείνει διαχρονικά τόσο δημοφιλής που οι fans ζητούσαν έντονα να τη δουν και στον κινηματογράφο. Η στολή αυτή φορέθηκε από τον Clark όσο ανάρωνε στο Fortress of Solitude μετά την επιστροφή του στον κόσμο των ζωντανών και διέφερε ριζικά από ό,τι τον είχαμε συνηθίσει μέχρι τότε τουλάχιστον, σε μια απόπειρα εκμοντερνισμού του χαρακτήρα με το ξεκίνημα των 90s. Η στολή είναι ολόκληρη μαύρη, με ασημένια περικάρπια και ασημένιο έμβλημα στο στήθος, ενώ από το διάστημα που πέρασε ο Clark σε καταστολή ώστε να θεραπευτεί, τα μαλλιά του μάκρυναν στους ώμους, κάτι που ονομάστηκε χιουμοριστικά από τους fans ως η Super Hetty, αναλόγως τον τρόπο με τον οποίο το μαλλί αποτυπωνόταν από τους εκάστοτε σχεδιαστές. Οι δυνάμεις του δεν είχαν επανέλθει, γι' αυτό και κατά το διάστημα που φοράει τη στολή, φέρει και μερικά high-tech όπλα, σαν άλλος Cable, προκειμένου να εισβάλλει στην Engine City και να σταματήσει τον Cyborg Superman και τον Mongul. Μπορεί ο Clark να φόρεσε τη στολή για λίγα τεύχη, μέχρι δηλαδή το φινάλι του όλου σάγκα, αλλά η μαύρη στολή ήταν, είναι και θα παραμείνει μια διαχρονικά αγαπημένη ενδυμασία στις καρδιές των fans, και θα είναι το υπέρτατο fan service σε οποιοδήποτε adaptation του Superman στη μικρή ή τη μεγάλη οθόνη. Ελπίζω με αυτό το βίντεο να έσωσα πολλά παιδάκια τα οποία ίσως να αποπειράθηκαν να βάλουν το σλιπάκι τους πάνω από το παντελονάκι, προσπαθώντας να κάνουν τον Σούπερμαν. Και αυτό γιατί εγώ δεν είχα κανένα να με πληροφορήσει και είχα ξεχυλώσει αρκετά σλιπάκια. Πέρα όμως από τη δική μου γνώμη για το κόκκινο σλιπάκι, ποια είναι η δική σας αγαπημένη στολή του Σούπερμαν? Προτιμάτε κάτι μοντέρνο ή είστε fans του κλασικού? Γράψτε μας κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι και να μας ακολουθείτε στη σελίδα μας στο Facebook. Για περισσότερα Top 10, comics και pop κουλτούρα, επισκεφτείτε το κανάλι NerdPopGR και απολαύστε εκπληκτικά βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. The Heroic Continues.